Αυτό είναι το Βαρανάσι, μία από τις αρχαιότερες πόλεις στον κόσμο, όπου ο θάνατος δεν κρύβεται. Εδώ 24 ώρες το 24ωρο, άνθρωποι καίγονται στις όχθες του ποταμού Γάγκη και οι στάχτες τους πέφτουν μέσα στο ίδιο νερό, που λίγα μέτρα πιο δίπλα άλλοι πίνουν, άλλοι πλένονται και άλλοι προσεύχονται. और शायद इसका सबसे बड़ा उदाहरण है यहाँ खेले जाने वाली होली, मसान की होली. Στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι στην Ινδία και συγκεκριμένα στο Βαρανάσι, την πόλη του θανάτου. Στόχος μου είναι να περάσω ένα ολόκληρο 24ωρο εδώ, ζώντας αυτή τη μοναδική εμπειρία στο 100%. Παράλληλα θα κάνω δραστηριότητες που θα εξελιχθούν μπροστά μου, όπως μια γνωριμία του Σαγκόρι, τους μοναχούς που τρώνε ανθρώπινη καμένη σάρκα. Ακραίο. Η μέρα στο Βαρανάσι ξεκινάει αρκετά νωρίς. Συγκεκριμένα από τις 6 τα ξημερώματα, όπου κάθε μέρα εκατοντάδες Ινδουιστές συγκεντρώνονται στις όχθες του ποταμού Γάγκη για να συμμετάσχουν σε μια πρωινή τελετή προς τιμήν του. Μια τελετή που θεωρείται από τις πιο πνευματικές στιγμές της ημέρας. Ο λόγος της επίσκεψης μου όμως δεν ήταν μόνο για να δω την τελετή, αλλά και για να απολαύσω αυτή τη μαγική Ανατολή του ηλίου, σε ένα από τα πιο ιερά μέρη ολόκληρης της Ινδίας. Τώρα, η ώρα είναι 6 και 4 το πρωί, η τελετή μόλις που τελείωσε και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πιούμε ένα τσαγάκι. Παραδοσιακό, όπως το πίνουν κάθε μέρα εδώ στο Βαρανάσι. Έτσι πλησίασα έναν κύριο με έναν αυτοσχέδιο πάγκο που πουλούσε καυτό τσάι και είπα Good morning, sir. Good morning. Namaste. Thank you so much. Please. Ginger. Oh, nice. Thank you so much. Και είναι ό,τι πρέπει για τώρα. Είναι 6 Φεβρουαρίου και έχει πραγματικά αρκετό κρύο. Ωστόσο στην υπόλοιπη Ινδία τώρα είναι χειμώνας, αλλά για εμάς θα ήταν αυτή η θερμοκρασία καλοκαίρι. Πάμε να δοκιμάσουμε. Πολύ έντονη γεύση ginger. Σερβίρεται σε μικρό πύλινο και είναι πολύ ωραίο. Και κόστησε μόλις 30 Ινδικές ρούπιες. Περίπου 20 λεπτά του ευρώ. Αφού απόλαυσα το τσάι μου, ήρθε η ώρα να κάνω ίσως το πιο must πράγμα που πρέπει να κάνεις εάν βρεθείς στο Βαρανάσι. Μια βαρκάδα στο Γάγκη την ώρα της Ανατολής. Η θέα, η ησυχία και όλο το κλίμα ήταν πραγματικά μοναδικό. Για να μην πω μαγικό. Τόσο μαγικό που μου είχε φύγει και η κούραση και η αϊπνία. Έτσι κατευθύνθηκα προς τις βάρκες, ανέβηκα σε μία και είπα στον άνθρωπο που θα μας ταξίδευε Nice boat, bro. Αφού έβαλε μπρος την παλιά μηχανή και ξεκινήσαμε το ταξίδι, άρχισα να παρατηρώ τα πάντα γύρω μου και σιγά σιγά να συνειδητοποιώ πού ακριβώς έχω έρθει. Παιδιά, το συναίσθημα είναι μοναδικό. Έχει παντού μικρές και λίγο μεγαλύτερες βαρκούλες. Δεν έχω ξαναζήσει ποτέ κάτι αντίστοιχο. Παράλληλα έχει αναμένα φαναράκια μέσα στο Γάγκη και είναι κάτι που μακάρι να μπορέσετε μια φορά στη ζωή σας να ζήσετε όλοι. Είναι λες και βρίσκεσαι σε ένα ιστορικό μέρος στο οποίο εξελίσσεται καθημερινά μια τελετή. Αδιάκοπη, ασταμάτητη και απίστευτη. Όσο το χαζεύεις, τόσο περισσότερο μαγεύεσαι. Από την παλαιότητά του που ξεπερνάει τα 3.500 χρόνια. Μπροστά σου απλώνονται επιβλητικά κτίρια και πέτρινες σκάλες. Τα περίφημα γκάτς που χτίστηκαν από βασιλιάδες, μαχαραγιάδες και πλούσιες οικογένειες από κάθε γωνιά της Ινδίας. Η διαδρομή που θα ακολουθήσουμε με το βαρκάκι μας είναι περίπου στη 1 ώρα. Ουσιαστικά θα μας κάνει γύρα από όλα τα γκάτς που είναι 85 και έχουμε φτάσει σχεδόν στη μέση και παιδιά έχει αρχίσει να μυρίζει καμένο από ξύλο και από τη σάρκα. Καθώς φτάνουμε στο πιο γνωστό γκάτ, τη Μανικανίγκα Γκάτ, στο οποίο γίνονται 24/7 οι καύσεις των ανθρώπων. Μυρίζει πολύ ιδιαίτερα και αρχίζει να σου φέρνει το κλίμα μια θλίψη θα έλεγα, αλλά παράλληλα είναι κάτι πρωτόγνωρο που εξελίσσεται εδώ πέρα. Ο ποταμός για τους Ινδουιστές θεωρείται ιερός, συγκεκριμένα μια ζωντανή θεότητα που καθαρίζει την ψυχή και τις αμαρτίες. Με μήκος πάνω από 2.500 χιλιόμετρα, ξεκινάει από τα Ιμαλάια και διασχίζει μεγάλο μέρος της Βόρειας Ινδίας, ενώ περισσότεροι από 400 εκατομμύρια άνθρωποι ζουν γύρω από αυτόν και προσπερνώντας αρκετά γκάτς εμείς. Αυτή είναι η Μανικανίγκα Γκάτ. Όπως βλέπετε, παντού έχει ξύλα και φαίνονται οι πρώτοι καπνοί από την πρώτη λογικά αποτέφρωση της ημέρας. Είναι μαγικό μέρος, ωστόσο όσο πιο κοντά πλησιάζεις, τόσο πιο έντονη είναι και η μυρωδιά του ξύλου και της σάρκας. Θα δείτε στη συνέχεια
αναλυτικά τι γίνεται εκεί και εικόνες που δεν έχετε ξαναδεί ποτέ στη ζωή σας. Και εγώ σίγουρα. Αφήνοντας πίσω μας προς το παρόν τη σκάφη των νεκρών, ένιωθα κάτι πραγματικά ιδιαίτερο, καθώς ταξίδευα μέσα στον πιο ιερό ποταμό της Ινδίας. Ωστόσο, θεωρείται και ένας από τους πιο μολυσμένους ποταμούς στον κόσμο, καθώς στα νερά του καταλήγουν λίμματα πόλεων, σκουπίδια και κυρίως εκατομμύρια στάχτες νεκρών ανθρώπων από τις αποτεφρώσεις. Και αυτό είναι που κάνει το μέρος τόσο μοναδικό. Οι Ινδουιστές πιστεύουν ότι αν κάποιος αποτεφρωθεί εδώ και οι στάχτες του πέσουν στο Γάγκη, μπορεί να απελευθερωθεί από τον κύκλο της επαναγέννησης. Φτάσαμε σε ένα πολύ ωραίο γκάτ εν ονόματι Νάμο Γκάτ. Και τι γίνεται εδώ? Είναι ο χώρος όπου σταματάνε οι βάρκες και τα καραβάκια για να γεμίσουν καύσιμα. Επίσης, από ό,τι βλέπω, έχει και μία Pizza Hut. Φουλ τουριστικό μέρος. Έχει ένα πολύ ωραίο μνημείο φτιαχτεί από το government, το οποίο είναι 2 παλάμες χεριών και πιο μέσα έχει και μικρότερα ίδια μνημεία και είναι πολύ ωραίο. Ωστόσο, όπως έχουμε ξαναπεί, υπάρχουν 85 γκάτ και η κάθε μία έχει το διαφορετικό ρόλο της. Σε άλλες κάνουν μπάνια, σε άλλες ανεφοδιάζουν καύσιμα και σε μόνο μία γίνονται οι καύσεις. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε να περπατάμε κιόλας για να δούμε τι παίζει και από κοντά. Έχει και τσουχτερό κρύο ακόμη. Με το φως του ήλιου ο κόσμος απολάμβανε το Γάγκη στο έπακρο. Κάποιοι έκαναν μπάνιο, κάποιοι έπλαιναν τα ρούχα τους και άλλοι απλώς προσεύχονταν. Okay? Now okay? Money. Yes. Money and that. Money, this is my tip. Baxis, okay? Yes, brother. I did more. Bort Malik. Bort Malik. Yeah. 1, Yes. 2. Yes. 3. It's okay. No? No, yes. No. What? Tip, tip. Tip. Yes. And tip. Yeah. Γύρω στα 25 ευρώ κόστησε το μικρό ταξιδάκι μας και η αλήθεια είναι ότι για ιδιωτική βάρκα. Κάποιες πληροφορίες που μοιράστηκε μαζί μου, αλλά και μερικές στάσεις για καλύτερα πλάνα που έκανε εξαιτίας μου, ήταν αρκετά value η όλη φάση. Τώρα, η ώρα είναι 8:30 και έχω έρθει στο κέντρο της πόλης για να επισκεφθώ έναν μοναδικό στον κόσμο ξενώνα, ο οποίος λέγεται Μουκτή Μπαβάν και βρίσκεται ακριβώς πίσω μου. Τον έχω επισκεφθεί πριν μέρες που είχα ξαναεπισκεφθεί το Βαρανάσι, αλλά εσείς θα το δείτε τώρα, γιατί ξαναγύρισα για να γυρίσω ακόμη καλύτερο βίντεο. Τώρα, έχουμε έρθει σε ένα μέρος το οποίο δεν το λες ούτε ξενοδοχείο, ούτε το λες ιατρείο, το οποίο έρχονται εδώ άνθρωποι πριν πεθάνουν, θα το πω έτσι. Δικαιούνται να μείνουν εδώ 15 μέρες και μετά τις 15 μέρες φεύγεις. Και πληρώνουν 25 λεπτά τη μέρα για να μένουν εδώ. Και έτσι από εδώ μετά την πάνε στο Βαρανάσι με το που χάσει τη ζωή της εδώ μέσα και τον καίνε. Λοιπόν, εδώ είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει φέρει τη μαμά του και είναι ακριβώς απέναντι η μαμά του και θέλω να το ρωτήσω 2-3 πράγματα. Hello sir, it's your mom? Mom? How days here? Days? मुक्ति के लिए मुक्ति कितने दिन से है यहाँ पे 8 to 10 days he's staying here. When his dad is the person who's laid down here, so after death he bring them Manikarnika to make them cremation, burn them to get heaven. And Thank you so much. कौन है आपके? माँ Ma, He's thank you the so mother. much. Nice to meet you, Ma. Mother name? पार्वती बाई Parvati Bai. Parvati Her Bai. name. Yeah. Naranchi, nice to meet you. Namaste. उधर Namaste. कभी कैसे? Asu. Parvati? Yeah, you can. Gεια σου Parvati. Hi. Namaste, namaste. Namaste. Jai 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 Jai. राम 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 Ram, Ram. हाँ, Ram. Ram, Ram, Ram. Americana. Namaste, namaste. Can I see the year? दर्द हो रही है दर्द Darde. Okay. Ah, pain. Kana. Να πονάει. Pain. Okay. Τα δωμάτια του ξενώνα έχουν απλά ξύλινα κρεβάτια, χωρίς παροχές και χωρίς φαγητό. Είναι απλώς ένα μέρος για να κοιμάται κάποιος πολύ άρρωστος ή ηλικιωμένος που του απομένει λίγος χρόνος ζωής, περνώντας τις τελευταίες του μέρες εκεί μαζί με την οικογένειά του. Γιατί σύμφωνα με την πίστη τους θεωρείται μεγάλη ευλογία να πεθάνει στο Βαρανάσι, έπειτα να αποτευρωθείς ώστε οι στάχτες σου να πέσουν στο Γάγκη. Μέσα έχουν αφήσει την τελευταία τους πνοή 15.000 άτομα. Ακόμα δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω ότι μιλούσα με μια κυρία γιαγιάκα τέλος πάντων, η οποία μέσα στις επόμενες μέρες πολύ πιθανόν να μην ζει και δεν έχω ξαναζήσει κάτι αντίστοιχο ποτέ μου. Ακραίο. Η πόλη λόγω της μοναδικότητάς της έχει γίνει τα τελευταία χρόνια ένας από τους πιο τουριστικούς προορισμούς της Ινδίας. Παρ' όλα αυτά θα συναντήσεις φτώχεια σε πολλά σημεία και ανθρώπους να δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ για να βγάλουν μόλις 2 με 5 ευρώ, πουλώντας λαχανικά, φρούτα και δυστυχώς ζητιανεύοντας. What have inside? Oh, cobra. Have... काटेगा नहीं ना No danger. No danger, no poison. No poison, no danger. No danger. Can I? Oh, nice bro. No poison, no danger, but I see open mouth. Finish.
Α, τα έχεις βγάλει τα δόντια. Ωραίος, ρε. Την έχει αφήσει και στον δρόμο. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήμουν απόλυτα σίγουρος για αυτό που πήγαινε να κάνει, αλλά είχα έναν στόχο και έναν σκοπό. Om Shiva. Om Shiva. Om Shiva. Om Shiva Baba. Om Namah Shiva Baba. Oh. Okay, I'm done. No, hit it, no hit it. 500 Baba. Yeah, 500 is the Baba. 500 Baba. Oh my God. Woo. Thank you so much. Κάτσε να πάρει λεφτά, φύγω. How much? 500. Χαμός έγινε εδώ, μαζευτήκαν. 300, bro. This is last one. Last, I don't give one. Σε αυτό το σημείο να σας ζητήσω μονάχα ένα πράγμα. Κάντε subscribe, μάγκες. Εγώ με κόμπρες βγαίνω. Φτάνουμε τους 400.000 και εγώ όπως βλέπετε κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Thank you so much. Να είμαστε. Εδώ οι αγελάδες θεωρούνται ιερές και λένε πως αντιστάησεις φέρουν καλή τύχη και καλό κάρμα. Εν τούτης, όλη την Ινδία μοιάζει σαν να τους ανήκουν οι δρόμοι, ζουν ελεύθερες και κάνουν πραγματικά ό,τι θέλουν. Ενώ σκυλιά, μαϊμούδες και γενικά το ζωικό βασίλειο συνυπάρχουν αρμονικά με τον κόσμο εδώ και χιλιάδες χρόνια. Ο δρόμος μας έβγαλε στην πιο κεντρική γκάτ, εν ονόματι Ντασάζα Σουμέγ, η οποία γίνει και πιο τουριστική. Καθώς αν τη διαβείς, θα δεις παντού πλανόδιους μικροπολιτές με αυτοσχέδιους πάγκους, οι οποίοι πουλάνε βραχιολάκια, κολιέδες, λουλούδια για να ρίξεις μέσα στο γάκι, αυτοσχέδια φαναράκια και ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Ακόμη και μικρά δοχιάκια, στα οποία μπορείς να αποθηκεύσεις νερό από το γάκι και να το πάρεις μαζί σου, καθώς το θεωρούν ως ιερό νερό. Επίσης, αριστερά μου έχει ένα ναό του Σίβα και γενικά θα δεις πάρα πολύ κόσμο. Και παράλληλα πιο κάτω κάνουν πολύ μπάνιο αυτή την ώρα. Καθώς είναι ιερό, έτσι, για αυτούς εδώ. Μπορεί και για όλους. Ποιος ξέρει. Ωστόσο, θα ήθελα να διαβούμε λίγο τα σκαλιά για να δούμε αν κάνουν κάποιος τώρα μπάνιο και να μιλήσουμε λίγο μαζί του. Για πάμε. Πλησιάζοντας αρκετά κοντά στο ποτάμι, η μυρωδιά δεν ήταν τόσο αποκρουστική όσο περίμενα. Αν και τα νερά έδειχναν αρκετά θολά και περίεργα. Τουλάχιστον για εμάς. Για τους ανθρώπους εδώ όμως είναι ιερά και αποτελούν μέρος της καθημερινότητάς τους. Σκεφτείτε τώρα ότι σε αυτό το ποταμό που οι άνθρωποι κάνουν μπάνιο, πλένουν τα ρούχα τους, ακόμη και τα σκεύη που χρησιμοποιούν, είτε στη δουλειά τους είτε αυτά που είναι για να φάνε, δίπλα ακριβώς, πολύ πιθανόν, πολλές φορές της ημέρας να επιπλέον ανθρώπινα μέλη. Καμένα μεν, αλλά δεν πάβει να είναι ανθρώπινα μέλη. Και φυσικά αρκετή σκόνη από επίσης ανθρώπινα καμένα μέλη. Ιδιαίτερο θα έλεγα. Παραδίπλα κάθονταν οι ξακουστοί αγκόροι, ασκητές που λατρεύουν το θεό Σίβα και πιστεύουν ότι για να φτάσεις στη φώτιση πρέπει να ξεπεράσεις κάθε φόβο, αηδία και κοινωνικό κανόνα. Συνήθως ζουν δίπλα στα μέρη όπου καίγονται οι νεκροί. Καλύπτουν το σώμα τους με στάχτη από τις καύσεις, χρησιμοποιούν ανθρώπινα κρανία σαν μπολ και διαλογίζονται σε νεκροταφεία και γκάτς καύσεων. Σε ορισμένες ακραίες τελετές μάλιστα λέγεται πως καταναλώνουν και ανθρώπινη σάρκα ως μέρος των τελετουργιών τους. Εντάξει, εννοείται πρέπει να στηρίξουμε. 500. Ο άνθρωπος έχει σκόνη από καμένα σώματα. Thank you so much. Του άφησα και 500 ειδικά ρούπις, περίπου 4,5 ευρώ. Η πόλη ζει κατά κύριο λόγο από τον τουρισμό και σχεδόν τα πάντα εδώ μοιάζουν να είναι εναντίον του τουρίστα και υπέρ των scammers. Good morning. Oh, thank you so much, bro. Thank you so much. Are you good? Okay. Okay. Name? My name is Jagdish Giri. Agdesgri. Jagdish Giri. Dagdesgri. Ah. My name is Christos. How old are you, bro? Whoa! Oh my God. This is Dead Aces. Really? Oh my God. Μόλις μας έβαλε Dead Body S. Κοινώς σκόνη από νεκρό άνθρωπο. This weapon. Μου κόπηκε λίγο το αίμα με όσα έχω ακούσει και δει εκεί με το σπαθί. Και έπειτα το άλυψε με την αγαπημένη μου σκόνη και από τις δύο πλευρές. Και αυτό που ακολουθούσε... Oh! Nice, bro. चलना है क्या? No. Okay. Nice, bro. Full τουριστική φάση, αλλά είναι ιδιαίτερο. So, one question, bro. You have Punjab, okay. And eat dead... Never. Okay. No. Only in Punjab? Not Sadhu. one time. Okay. Γενικά είναι μια τελετή που κάνουν, η οποία λέγεται Punjab και για να ολοκληρωθεί πρέπει να φάνε ανθρώπινο κρέας. Αλλά δεν το έχουν σαν καθημερινή τροφή, αλλά το καταναλώνουν μόνο όταν κάνουν Punjab για να ολοκληρωθεί. Αυτά. Thank you so much. Και ο συγκεκριμένος καθ' όλη τη διάρκεια καπνίζει, ξέρετε τι, δεν χρειάζεται να πω. Να είμαστε. Om Namo Narayan. Om Namo Narayan. See you. Διακόπτουμε για λίγο το πρόγραμμά μας για να σας πω για το χορηγό μου τα τελευταία 4 χρόνια. Έχω παραλάβει μόλις 2 δέματα, τα οποία δεν ξέρω καν τι έχουν μέσα. Μπέσα, δεν θυμάμαι. Όπα ρε.
Νέα μπουφανάρα λοιπόν, προβατάκι. Επίσης μία φόρμα, isolate πρωτεΐνη, μία μπλουζίτσα και μία μπάρα πρωτεΐνης. Και πολλά επίσης snack και συμπληρώματα διατροφής. Αλλά κυρίως το νέο μου προϊόν που έβγαλα σε συνεργασία με την Jim Beam. Raw κουπί! Μαγκές, βρείτε οτιδήποτε από αυτά που θέλετε και είδατε και σας άρεσαν. Και άλλα 10.000 διαφορετικά προϊόντα gymbeam.gr και βάλτε τον κωδικό μου για έκπτωση για ανάλυση 5. Τέλος, στείλτε μου και την παραγγελία σας στο Instagram γιατί την κρατάω και τέλος του μήνα κάθε μήνα ένας τυχαίος κερδίζει 100 ευρώ κουπόνι. Ευχαριστώ για όλα. Καλές προπονήσεις με το νέο μου νητρικό. Raw κουπί λοιπόν! Πάμε πίσω στο βίντεο. Για real ρόκουπι. Πλησιάζοντας και πάλι στις όχθες, είδα αμέτρητους ανθρώπους να διασκεδάζουν με την ψυχή τους. Και αυτό είναι κάτι πολύ ξεχωριστό που έχουν οι Ινδοί. Παρά τις κακουχίες και τη φτώχεια, πάντα θα τους δεις με ένα χαμόγελο στα χείλη. Hi bro! Hi, Karo. Your name? Sunny. Oh, What is this? magnet. Magnet. Money. Money. Oh. Coin. Ψάχνει coins. Find coins. Oh, nice. You find something? Yes. Oh, lucky. Ακολούθησε και ένα γρήγορο μασαζάκι, το οποίο δεν μπόρεσα να αποφύγω. Και όπως λένε ότι δεν μπορείς να αποφύγεις, απόλαυσέ το. Wow. Good. Great. Nice. Τέρμα μούφα μασάζ, τζάμπα 100 Ινδικές ρούπιες, κάτω από 1 ευρώ. Φεύγουμε. Χωρίς να χάσω καθόλου χρόνο και με έναν τέλειο καιρό για σύμμαχο, προσπέρασα αρκετά γκάτς, μικροπολιτές και άπειρο κόσμο που ζούσε την καθημερινότητά του και... Φτάσαμε στο σημαντικότερο γκάτ, εν ονόματι Μανίκα Ρίκα γκάτ. Στο συγκεκριμένο γίνονται 24/7 καύσεις από τεφρώσεις ανθρώπων και θα δείτε αναλυτικά τη διαδικασία εδώ. Επίσης έχει ακόμα ένα γκάτ που γίνονται καύσεις, αλλά εδώ είναι το πιο γνωστό και ναι, εννοείται και πιο τουριστικό. Γιατί ο κόσμος από όλο τον κόσμο έρχεται για αυτό εδώ το μέρος. Είναι πρωτόγνωρες καταστάσεις, αλλά αξίζει η εμπειρία στο 100%. Και όπως βλέπετε, περνάει ένας τεράστιος σταύρος ανάμεσά μας, ο οποίος είναι και θυμωμένος. Ακραίο. Και εννοείται είναι ιερό ζώο εδώ και δεν τον ακουμπάει κανείς. Βασικά τον ακουμπάνε για να πάρουν την ευχή του. Το πρώτο πράγμα που έπρεπε να δούμε όμως βρισκόταν λίγα μέτρα πιο κάτω, μέσα σε ένα κτίριο που στέκεται εκεί εδώ και χιλιάδες χρόνια. Πίσω μου βρίσκεται η φωτιά του Σίβα, η οποία ανάβει εδώ πέρα 3.500 ασταμάτητα χρόνια. Από εδώ παίρνουν φωτιά για όλο το Βαρανάση και για όλα τα γκάτς. Από εδώ δηλαδή ξεκινάει η φωτιά. Ο χώρος είναι γεμάτος δεξιά και αριστερά με ξύλα, τα οποία αγοράζουν οι συγγενείς και έπειτα τοποθετούνται. Στιβάζονται βασικά στο κύριο μέρος και έπειτα ακολουθεί το πτώμα. Το μέρος μυρίζει όλο καμένη σάρκα ή τουλάχιστον κάτι περίεργο, καθώς δεν έχω ξαναμυρίσει ποτέ κάτι αντίστοιχο. Πίσω μου καίγονται ήδη 2 σώματα σε 2 διαφορετικές φωτιές και λίγο πιο κάτω μόλις κατέβασαν ένα νέο. Τώρα μας έχει φωνάξει ένας άνθρωπος. होता है? It's a family. Your family? Oh my God. Your father? नहीं भांजा सिस्टर का लगा I don't understand. Να είμαστε. Και τώρα μόλις κατεβαίνει. यहाँ पे मोक्ष मिलता है मोक्ष हमारी कालिका घाट यहाँ पे ऊपर है Understand. Λοιπόν, αυτόν τον άνθρωπο μόλις τον έφεραν από ό,τι καταλάβατε και συνεχώς πίσω μου κατεβαίνουν ένα μετά το άλλο. Να είμαστε, bro. ये father Father. It's your father? he is my son I am his father Oh, I'm so sad for this. Can I hug you? Can I hug you? yeah from where you I'm from Greece. okay Really sad. My father, it's dead. Same. okay I feel you. okay I feel your pain. Be strong. What happened? What happened? Accident. heart attack Okay, heart attack. Nice to meet you. Nice to meet you. he was only my son I know, I understand. Selby Nice to meet you. Be strong, brother. You are strong, I think, your eyes. I feel your pain. I have the same pain, bro. thank you you only pray I pray a lot. you on FB Facebook you on Yes, of course. Facebook or something. Το συναισθηματικό φορτίο εκείνη τη στιγμή ήταν πολύ βαρύ, κυρίως για τον άνθρωπο, αλλά και για μένα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, επίσης στην Ινδία υπάρχουν οι κάστες. Είναι 4 και αν δεν έχεις κάστα είσαι πάρα πολύ δύσκολα. Δυστυχώς ισχύει ακόμα αυτό στην Ινδία. Αυτός που δεν έχει κάστας είναι ο untouchable, right? Τα παιδιά δηλαδή για όλες τις δουλειές. Θάψιμο, κάψιμο, σηκώνουν ξύλα, καθαρίζουν, περιποιούνται τους νεκρούς. Το παλικάρι είναι ένα από αυτά. H. Το καλύτερο που μπορώ να κάνω, αν και εδώ πέρα να βγάζεις λεφτά είναι δύσκολο, είναι να το βοηθήσω. Yours, bro. Να είμαστε.
Να είμαστε. Τα πτώματα δεν σταμάτησαν λεπτό να κατεβαίνουν, συνοδευόμενα από μέλη της οικογένειας πάνω σε ξύλινα φέρετρα, τυλιγμένα με χρωματιστά πανιά και λουλούδια, μέχρι να πληθεί το πτώμα στο γάγκι και να τοποθετηθεί για καύση. Το πώς μυρίζει το σώμα που καίγεται αυτή τη στιγμή, αφήστε το καλύτερα. Και το πόσο άσχημα νιώθω αυτή τη στιγμή εγώ που γνώρισα αυτόν τον άνθρωπο που έχασε το γιο του, αφήστε το καλύτερο και αυτό. Τέλος. Θα πάμε λίγο πιο κάτω να δούμε τη διαδικασία πλύσης και νομίζω είμαστε καλυμμένοι από εδώ. So, this... First body, when the new coming here, family need to wash the body. Then after fire, because river is holy, so last purification for dead body. Then family can burn the body. And this is the man. Orange is man. If red color sari is woman body. Okay. The man. Oh my God. After this? After washing, family go to the buy wood. One body need 200 kilo, 250 kilo. Quality wood? Yeah, two kind of wood. One mango wood and one sandalwood. Sandalwood family buy small because sandal expensive, so they buy 2 kilo, 3 kilo sandal. And mango wood need 200 kilo for one body burning. Oh my God. And here all day, all night, no holiday, no festival. Every day 200 body fire. People come all India. No only Varanasi, every city to get moksha, heaven. Heaven after the ashes in the... After burning all ashes, morning time, same time collecting and go to the river. Before go to the river, working people here, they looking jewelry. They looking for gold, silver. There. They take the gold, silver, then after ashes go river. Εντάξει, εδώ πέρα φαίνεται σαν να έχει πέσει λάβα πραγματικά και είναι οι στάχτες και τα κάρβουνα. Και όλος ο γάγκης έχει γίνει μαύρος. Φυσικά έχει και λουλούδια, κεράκια, πολλά σκυλιά που ψάχνουν να φάνε δυστυχώς ό,τι έχει απομείνει. Και επίσης κάπου οι αγκόροι μαζεύουν και τις σκόνες και τα κομμάτια που έχουν μείνει. Τώρα πάμε να μας δείξει τη διαδικασία που μαζεύουν τις στάχτες. Ξεχωρίζουν δηλαδή τα χρυσαφικά, γιατί ο χρυσός ο αληθινός και το ασίμι δεν καίγεται. Τα δίνουν πίσω στις οικογένειες και το υπόλοιπο το μαζεύουν και πετάγεται στο γάγκι, ούτως ώστε αυτό που πιστεύουν να πάει στον παράδεισο ο νεκρός. They're working people, they're looking jewelry. There is more than 35 people they're working here. All these guys is untouchable? Yeah, they're the lower cut, they're Dom Raja. Yes. King family. I know. Sorry. That's happened. Και αφού δεν έγινα ένα με τις ανθρώπινες τάχτες, πάλι καλά, αυτό που έμενε να κάνω ήταν να ανέβω τις σκάλες για να μας δείξει ένα ακόμα μέρος όπου γίνονται συνεχείς καύσεις. So, here is the place. Here high class. You know, in raining season, Okay. Ganga river high. So that time no fire body down. Okay. The rich people, right? No, everybody. Okay. People burning also down, people burning also here. You know, in raining season, only this is the place cremation. Now also one body burning inside. Oh my God. One body burning take time 3 hours. 3 hours only? Yeah, after 3 hours, main chest and woman hips can't burn. So this part body after fire, family take, throw in the river direct. And this is the family 3 hours waiting for dead body fire. 3 hours waiting here? Yeah, this is the family. The burn gone. Oh my God. Just a family man come, family woman no come. I understand. Because he cry. Yeah, this is the place not good to cry emotional. This is the holy place. I understand. I have ready for this. And one thing you not feel smell here dead body. Just smell the wood. Dead body no smell. Okay. Because of the eternal Shiva fire. Which fire always burning. Oh my God. Oh my God. Woo. No, I'm good. Smells different because clothes, plastic in the... It's blessing from here, you know, holy power. If I smoke cigarette, if I burning clothes, it smell here. But dead body here, fire no smell. It's magic power. I feel it. I feel it really. One day everybody die. No carry house, no money. Just carry karma. You do good, is come back. This is the place people come and look and learn. I believe the same. Oh. Come. Ooh. Thank you so much, sir. Yeah. Thank you so much. Welcome. Different place, but amazing. But this is the place that celebrate. Indian people no scared die. Yeah. This is true, you know, that is true. So no emotional. One day everybody die. And we die many times. This is not first time. All many life, you know. Maybe, This is a human being. Maybe, bro, maybe. Σίγουρα δεν συμφωνώ με όλα όσα είδα και άκουσα εδώ. Ωστόσο, αρχικά δεν θα έπρεπε κιόλας. Και έπειτα πολλά από αυτά με έκαναν πιο δυνατό και πιο εξοικειωμένο με το θάνατο ή την απώλεια κάποιου οικογενειακού μου ατόμου.
Τώρα, ακριβώς δίπλα από τη Μανικαρίκα Γκάτ βρίσκεται ένας πασίγνωστος ναός του Βαρανάση, ο οποίος φυλάσσεται και απαγορεύεται αυστηρά να μπεις με κάμερα. Αριστερά έχει κάποια μαγαζιά με φαγητό, αλλά να ξέρετε όταν υπάρχουν ναοί, δίπλα όλα τα μαγαζιά είναι vegetarian. Οπότε έχω να φάω από χθες το βράδυ, συγκεκριμένα από τις 11 η ώρα. Πεθαίνω στην πείνα και μόνο vegetarian δεν θέλω να φάω, αλλά αυτό έχουμε τώρα. Γενικά έχει πάρα πολύ κόσμο, έχει πάρα πολύ ζέστη. Not allowed. Video allowed here. Greece. Okay. You? I am from India. Oh, nice place. Και έχει πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολύ ζέστη και θα προσπαθήσω να σας δείξω και το χρυσό ναό, ο οποίος απαγορεύεται αυστηρά να βιντεογραφηθεί. Θα πάω απ' έξω σιγά σιγά και ό,τι μπορέσω να κάνω με το zoom. Λοιπόν, ο ναός φαίνεται λίγο, τον κάνω zoom, είναι όλος χρυσός. Ό,τι δείτε τώρα, παιδιά. Ωστόσο, απορώ γιατί τέτοια αξιοθέατα δεν τα έχουν ανοιχτά στη βιντεοσκόπηση, ούτως ώστε να τα δει όλος ο κόσμος και να τα επισκέφτονται από παντού. Γιατί ένας ναός Ινδουιστικός, παλιός και πόσο μάλλον όλος από ατόφιο χρυσάφι είναι τρομερό. Τέλος πάντων, πάμε να φάμε, να δούμε τι θα φάμε. Κάτι σε εξπρές λεγόταν το μαγαζί και κυρίως λόγω του ονόματος, αλλά και επειδή ήθελα απεγνωσμένα να φάω, το επέλεξα και παράγγειλα κατευθείαν. Λοιπόν, μάγκες, Ντόσα λέγεται το συγκεκριμένο. Είμαι εδώ με το φιλαράκι μου. Hello brother. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Εκ πρώτης όψεως φαίνεται σαν ομελέτα. Ελαφριά ομελέτα με ασπράδι. Και eggs. Potato. Total veg. Okay. With potato. Okay. Το συγκεκριμένο γίνεται και με κρεμμύδι και σκόρδο, αλλά σε ναούς απαγορεύεται. Είχε και πινακίδα. Τώρα, κάτω από €1, πολύ value και έχει και 3 σως δίπλα. Το στρατιωτικό μας πιατάκι. Πάμε να το δοκιμάσουμε πρώτα σκέτο. Bro, it's good. Oh, right. Απορίζει. Nice. Who is the best? Okay, πάμε να δοκιμάσουμε πρώτα την πρώτη. Γεμιστό είναι, ρε. Δείτε πώς είναι. Ριζόχαρτο, ουσιαστικά, με γεμιστή πατάτα, αρκετά spicy και με κάρι. Πολύ τίμιο και χορταστικό. Έχει πάρα πολύ πατάτα μέσα, αλλά για φαγητό τώρα δεν είναι. Για κάνα πρωινό, τέτοια φάση, ναι. Και εννοείται μόνο χέρι, Σχεδόν νηστικώς λοιπόν συνεχίσαμε ακάθεκτη αρχικά με τα πόδια. Ένα ατελείωτο περπάτημα ώστε να φτάσουμε σε άλλη μια ξεχωριστή γκάτ που ήταν αρκετά μακριά, η αλήθεια είναι. Συνεχίσαμε και με μηχανάκι που εδώ ίσως είναι και το πιο γρήγορο μεταφορικό μέσο, καθώς είναι σχεδόν παντού πεζόδρομος και δεν κουνιέται φύλλο. Και μετά από ασταμάτητο κουπί, όπως τραβάω πάντα, ο δρόμος μας έβγαλε στη Χαρίστσαντρα Γκάτ, η οποία είναι και η δεύτερη όπου γίνονται αποτεφρώσεις. Δίπλα όμως έχει κάτι πολύ σημαντικό. Συγκεκριμένα ένα γκουρουκούλ. Ένα σχολείο στο οποίο μένουν μέσα οι μαθητές ηλικίας 7 έως 12 ετών και δεν μαθαίνουν μονάχα γραφή, αλλά φιλοσοφία, πειθαρχία και γενικά μαθήματα ζωής από τους γκουρού. Επίσης, είμαστε πολύ τυχεροί καθώς σήμερα είναι η πρώτη μέρα έναρξής του και είναι ουσιαστικά ο αποχωρισμός τους από το σπίτι, γιατί θα μένουν πλέον μέσα. Κάπως έτσι να παίξω, θα σας το δείξω και καλύτερα. Και κάτω είναι οι γονείς. Απίστευτο που είμαστε αυτή τη στιγμή εδώ, έτσι. Και μαθαίνουμε τόσο ωραία πράγματα και μοναδικά. Η συγκεκριμένη γκάτ εν τέλει έδειχνε λίγο παρατημένη. Ίσως για πιο φτωχούς ανθρώπους, πιο ήσυχοι και όχι τόσο οργανωμένοι. Παρ' όλα αυτά, οι καύσεις ήταν επίσης αδιάκοπες και οι άνθρωποι εκεί δούλευαν ασταμάτητα για τα προστοζήν. Και όλο αυτό. Για μας απίστευτο, εννοείται. Για εδώ, μια απλή καθημερινή ημέρα. Τώρα θα βγάλουμε τα παπούτσια μας εδώ και θα μπούμε σε κάτι μαγικό επίσης. Thank you so much. No. Thank you. Εδώ λοιπόν οι locals ετοιμάζουν φαγητό και ταΐζουν όσους έχουν ανάγκη, χωρίς χρήματα. Here is without the money, right? Oh, amazing. Every Friday free. Nice. I'm from Greece. Yes. You Greece? Και τρώνε οι άνθρωποι εδώ πέρα. Εδώ είναι και τέλος πάντων αυτό σαν κουζίνα μοιάζει. Μοιράζει ο άνθρωπος εδώ, κάθεσαι μαζί με τα σκυλιά και τρως το φαγητό σου. Κάθε Παρασκευή. Να είμαστε. Και μπορείς να ράξεις και εδώ με το φιλαράκι και να φάτε παρέα. Να είμαστε. Απίστευτο. Που άμα δεν έρθεις εδώ, δεν μπορείς να καταλάβεις το τι γίνεται. You are the leader. You are leader. Okay. All family. Okay. Nice to meet you guys. Don't have money. Where's my money? Why I have only... Να είμαστε. 100. You have for... Τώρα, η ώρα είναι 3 και πάμε να σας δείξω λίγο γρήγορα το σπίτι που μένω και να την πέσω λιγάκι γιατί είμαι με 4 ώρες ύπνου. Έχω δει και έχω ζήσει όλα αυτά και είμαι dead.
Ο χώρος μπαίνοντας είναι πολύ όμορφος. Έχει έναν τίμιο καναπέ, ένα τραπεζάκι, μια καρέκλα και μια πολύ ωραία κουζίνα. Επίσης μια τηλεόραση, τα απολύτως απαραίτητα του καφέ. Και δείτε κάτι αστείο. Έχει attention μήνυμα. Να προσέχουμε να κλείνουμε την πόρτα γιατί μπορεί να μπουν μαϊμούδες. Ακραίο. Και δείτε θέα. 5 χιλιόμετρα μακριά από το κέντρο. Πολύ ήσυχο μέρος, αλλά δύσκολο να το βρεις. Πάμε να δείτε και το υπόλοιπο και να την πέσω. Αφού πρώτα κλείσω πολύ καλά, για να μην μπει και μια μαϊμού και μου κλείσει το πρωτεΐνη. Ανοίγοντας μια γυάλινη πολύ ωραία πόρτα, δεξιά σου έχεις το μπάνιο και αριστερά σου ένα ωραίο υπνοδωμάτιο με ένα διπλό κρεβάτι. Γενικά είναι πολύ περιποιημένος ο χώρος, πολύ καθαρός και αξίζει σίγουρα τα 50 ευρώ που έδωσα. Τέλος, και το μπάνιο είναι πολύ τίμιο. Έχει ένα ωραίο καθρέφτη, τα απολύτως απαραίτητα από σαπουνάκια, χαρτί. Το μόνο κακό είναι ότι δεν δουλεύει το τηλέφωνο και κάνεις λίγο μπάνιο σαν αρχαίος Έλληνας. Με αυτά γεμίζεις και λούζεσαι. Αλλά πέρα από αυτό, πολύ fine for money. Και το μόνο κακό, ότι το εστιατόριο είναι vegan επειδή δίπλα έχει ναό και μένεις νηστικός ή τρως κάτι χωρίς πρωτεΐνη. Κόκο καμπάνα λοιπόν. Και μετά από ένα καλό υπνάκο και ένα τίμιο αρχαιοελληνικό ντουζάκι, βγήκα στο δρόμο ώστε να βρω το τουκ-τουκ που είχα καλέσει και να πάμε πάλι πίσω στο χάος και να βρω και κάτι να φάω. Ranjit! Ranjit! Let's go, Ranjit! Oh, how are you, Ranjit? Oh, nice, bro. So, I give you the pin, yes. Σήμερα έκλεισα και επίσημα 11 μέρες στην Ινδία και έχω αλλάξει πάνω από 35 tuk-tuks, σίγουρα πάνω από 10 Ubers, 3 αεροπλάνα, 3 τρένα, μόνο σε λεωφορείο δεν έχω μπει ακόμα. Αλλά, κουπί. Εντάξει, σίγουρα ήταν ο πιο γρήγορος και παράλληλα ο χειρότερος οδηγός tuk-tuk που με έχει μεταφέρει. Δεν άφησε τρύπα για τρύπα, ουρό. Θα ξεράσω, αλλά αφού ζω, δεν πειράζει. Και το χειρότερο ήταν ότι δεν μπορούσε να με πάει μέχρι τα γκάτς λόγω αυξημένης διέλευσης πεζών. Οπότε περπάτησα άλλο ένα 20 λεπτό σίγουρα. Αλλά τώρα έχω κάτσει σε ένα πολύ ωραίο μαγαζί εν ονόματι Γκαλέρια και έχω απίστευτη θέα και έχει και πολλή ησυχία. Το μόνο κακό είναι ότι μετρώνει λίγο τα κουνουπάκια. Αλλά είναι απίστευτο μέρος και έχω και πάρα πολύ όρεξη για φαγητό. Καθώς είμαι σχεδόν νηστικός, όπως βλέπετε. Παράγγειλα τώρα μακαρονάδα με κοτόπουλο, αλλά αυτό δεν μου φαίνεται μακαρονάδα με κοτόπουλο. Πάμε για να δοκιμάσουμε. Μπας και είναι μακαρονάδα με κοτόπουλο, αλλά διαφορετική, ξέρω εγώ. Μάλλον είναι μακαρονάδα με κοτόπουλο. Γεμιστά ραβιολάκια με κοτόπουλο. Αρκετά spicy, κλασικά ό,τι και να φας εδώ. Ωραία δεμένη σάλτσα ντομάτας με spicy μπαχάρι και τυράκι. Ωραία διαφορετική προσέγγιση μακαρονιού με κοτόπουλο. Nice. Κόστησε και 600 ρούπιες, κοινώς 5,5 ευρώ, οπότε ένα 7 στα 10 easy. Επειδή έχει και πολύ λίγα, έχει 4 κομμάτια. Λουκούμ. Η μέρα στο Βαρανάσι τελειώνει ακριβώς όπως αρχίζει. Και για να γίνει αυτό, έπρεπε να πάρω και πάλι μια βάρκα και να γυρίσω πίσω στην αφετηρία μου. Έτσι βρήκα εύκολα έναν καπετάνιο, ανέβηκα στη βάρκα του και τον ρώτησα This is a boat! Yes, come, sit down. Oh, it's Titanic! Amazing, bro! Oh, what is this, bro? Nice machine! Indian! Oh my god, bro! Honda! It's a China, bro! No, China, Indian. Chinatown! Okay, let's go. Αφού βολεύτηκα, ξεκινήσα με το μικρό αλλά χαραγμένο για πάντα μέσα μου ταξίδι στο Γκάγκι, που τη νύχτα διαφέρει κατά πολύ και ξεδιπλώνει τον αληθινό του χαρακτήρα. Φωτισμένα παλιά γκάτς, βάρκες γύρω γεμάτες κόσμο που παρακολουθούν σιωπηλά και ένας καπνός μαζί με μια μυρωδιά που οδηγεί στο πιο σημαντικό μέρος. Εκεί που οι φωτιές δεν σταματάνε ποτέ. Εκεί όπου οι άνθρωποι απελευθερώνονται για πάντα. Το όλο σκηνικό τη νύχτα είναι ανατριχιαστικό και αν δεν το δεις και δεν το ζήσεις ο ίδιος, σίγουρα δεν μπορείς να το καταλάβεις. Ανατριχίλα, παιδιά, πραγματικά. Δεν φαντάζεσαι το συναίσθημα. Και ο αέρας και η ατμόσφαιρα και όλο αυτό το vibe, μυρίζοντας παράλληλα τον καπνό και το κάρβουνο και ό,τι άλλο έρχεται από τη μυρωδιά της καμένης σάρκας, δεν υπάρχει. Φτάνοντας, όπως κάθε νύχτα εκεί, ξεκινάει και πάλι η αερτή, όπου εκατοντάδες άνθρωποι από όλη την πόλη μαζεύονται γύρω από τις όχθες του Γκάγκι για να προσευχηθούν. Τα πλοία δουλεύουν ασταμάτητα, πλέον σαν θέσεις και όχι σαν μεταφορικά μέσα, ενώ καμπάνες, προσευχές και καπνός γεμίζουν την ατμόσφαιρα. Για μένα είναι ένα θέαμα που δύσκολα ξεχνάς, αλλά για εκείνους μια ακόμη καθημερινή ημέρα.
Τώρα, εδώ σίγουρα αλλάζεις σαν άνθρωπος. Συνειδητοποιείς το 100% ότι το μόνο σίγουρο, ανεξαρτήτως από το που βρίσκεσαι και σε τι πιστεύεις, είναι ότι ο θάνατος θα έρθει. Ότι ο φόβος του θανάτου μειώνεται όταν τον αποδεχτείς και ότι ζεις μόνο μία φορά και δεν έχεις απεριόριστο χρόνο. Ζήσε λοιπόν όπως θέλεις εσύ, χωρίς να σε νοιάζει τίποτα και κανείς, χωρίς να δέχεσαι καμία απολύτως συμβουλή και από κανέναν, γιατί το τέλος όλων είναι ίδιο και δεδομένο. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας άφησε κάτι γιατί εμένα πολλά και μην ξεχνάτε ένα like, subscribe και να τσεκάρετε το επόμενο βίντεο.